Γεια σας, είμαστε Fantastic Gamers ΙΤΑ. Μάλλον είμαι το Fantastic Gamers ΙΤΑ, γιατί σήμερα είμαι μόνος μου και θα παίξω το Faily Break στο tablet μου. Πάμε να δούμε. Είχα μείνει εδώ, τέλος πάντων. Πάμε να το ξαναπαίξουμε άλλη μια φορά. Έχω ένα περιπολικό και ναι, κοιτάξτε τώρα. Εγώ βάλα σε αυτή την περιοχή, κοιτάξτε. Εγώ το έβγαλα λίγο φωτογραφία, κοιτάξτε. Αλλά με δυσκολεύει να παίζω έτσι. Γιατί είδατε μόλις τώρα δεν βλέπω αυτά τα βράχια. Τα βράχια λέω. Τους βράχους και δεν βλέπω. Θα με πατήσει κάποιος. Αλλά περιμένω. Περιμένω κάποιος να με πατήσει. Πάλι μια φορά. Μου βγάζει όλη την ώρα διαφημίσεις. Κοιτάξτε πως έπαιζα. Αυτό είναι το replay. Και πολύ γρήγορο. Μάλλον, όχι, δεν θα σας βάλω το Faily Breaks, αλλά θα σας βάλω Minecraft. Εμένα με λένε έτσι. Πάμε να παίξουμε. Ωραία, εγώ έχω φτιάξει όλο αυτό εδώ. Όλο αυτό εδώ. Βέβαια είμαι στο Creative. Φαίνεται. Και μισό επίσης εγώ του Enderman. Το ξέρω. Είναι σπαστικό που σου κλέβει τα πράγματα, ας πούμε, που σου κλέβει αυτά τα τούλα. Και εγώ θέλω τώρα να το σκοτώσω. Ήταν από την προηγούμενη φορά που μια μέρα είχα παίξει και του έχω βάλει αυτό το slowness, πώς το λένε, που ναι, σε κάνει να είσαι αργός. Αλλά εγώ τώρα θα πάρω αυτό εδώ και τώρα θα πονάει, αυτό το δηλητήριο είναι, ας πούμε, σε πονάει. Αλλά εγώ θέλω να βρω το δηλητήριο που ναι, και πάλι σε πονάει, αλλά κρατάει για όλη την ώρα. Η διαμονή είναι ένα διαμάτι. Έχω τα Endless Game. Έχω βάλει εδώ μια χαζή που δεν δουλεύει καν. Και τώρα θα πάω μια βόλτα με τα άλογα μου. Τα άλογα μου. Έλα πάμε. Θα βάλω, ναι, έχω τον bow. Το κακό είναι πως αυτό εδώ το άλογο πάει πολύ αργά. Αλλά κοιτάξτε πόσο ψηλά πηδάνε. Επειδή δεν έχει πολύ. Θα μπω σε αυτόν εδώ. Να, αυτός τρέχει γρήγορα για παράδειγμα. Και το καλό είναι πως ξέρουν να κολυμπάνε. Θα σας ξαναγήσω λίγο στο ξενοδοχείο. Ωραία. Και πείτε μου στα comments πώς να φτιάξω αυτή την πύλη για να σκοτώσω το δράκο. Εγώ ξέρω το σχέδιό της, αλλά βάζω τα μάτια και δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο δεν γίνεται. Όλο αυτό μου έχουν κάνει. Να μου πείτε τώρα γιατί δεν ξεφορτώνω με τους villagers. Ναι, αλλά εγώ κάνω και καλά πως είμαι σε survivor. Και ναι. Νομίζω πως καταλαβαίνετε για ποιο λόγο έχω βάλει 2 πόρτες. Εδώ είναι το κρεβάτι μου. Εδώ είναι μερικά, ναι, που τα καλλιεργώ, φυτά. Εδώ είναι το δωμάτιο διεφυγής.
Βγαίνω από εδώ και είναι σαν... Ωραίο. Μένα αυτός ο πίνακας μου αρέσει, αλλά δεν θέλω τώρα. Ναι. Εγώ δεν καταλαβαίνω, ας πούμε, τα ζόμπι από πού βγήκανε. Ας πούμε, κανονικά αν βάλεις ένα ζόμπι δίπλα σε ένα villager, ναι, θα γίνει ο villager ζόμπι. Αλλά θα μοιάζει με villager, αλλά θα είναι πράσινος και με σκισμένα ρούχα. Τα άλλα όμως από τι είναι, μόνο villagers δεν υπάρχουν. Μου πείτε, ναι, δεν το ξέρω πολύ καλά το Minecraft. Το καταλαβαίνετε. Μ' άρεσε που ναι, λέω και σπίτι του ιδιοκτήτη. Α, και υπάρχει και η ελεύθερη πτώση. Πού είναι. Ψάχνω τώρα εγώ λίγο τα φτερά. Να τα. Θα πηδήξω από εδώ. Τώρα πρέπει να πάω... Ωραία. Τέλος πάντων, θα πάω το Diamond Sword. Ναι. Τώρα θα πρέπει να κοιμηθούμε. Αν ακούτε κάτι, τέλος πάντων, ένα λεπτό. Να ακούσετε σε λίγο ένα μπαμ. Ήταν η πόρτα μου. Στο δωμάτιό μου. Και τέλος πάντων. Τώρα είναι πρωί. Και... τι καλή πολλαπλία που έχει. Να αλλάξω πανοπλία. Θα κάνω craft. Δεν θυμάμαι ρε παιδιά, τι παίρνετε για να κάνετε craft την πανοπλία και να την κάνετε πιο δυνατή. Ένα μπλε πραγματάκι θυμάμαι εγώ. Αν αυτό. Αυτό εδώ. Ναι. Πρέπει να πάρω όμως... Πώς το λένε ρε παιδιά. Αυτό το πράγμα που έχει και ένα βιβλίο. Πανάτο. Ωραία. Θα αφήσω να τη φορέσω. Καλύτερα να στα αλλάξω όλα. Γιατί για να τα κάνω πιο δυνατά. Ναι. Ωραία. Κοιτάξτε να βάλω το δράκο. Τι πρόβλημα έχει αυτός εδώ ρε παιδιά. Και τώρα τι μου μένει, το κράνος. Φυσιολογικά το χρώμα, ναι, μόνο το κράνος μου λείπει. Να το. Να πατήσω εδώ. Ωραία.
Ωραία. Και τέλεια, έχω μια καλή πανοπλία και λασπίδα. Αν και ας φτιάξω ένα σημείο που να έχω αυτό, γιατί θα κάνω craft πράγματα και βρήκα που θα το κάνω το craft. Εδώ. Θα το βάλω εδώ. Θα βάλω, εντάξει, θα βάλω 2. Θα βάλω άλλο ένα. Και λίγο ξύλο. Ωραία. Απλώς να πάρω ένα torch, να βάλω ένα και εδώ. Ωραία, τέλος. Μια χαρά. Το σπαστικό είναι που όταν χτυπάς κάποια γελάδα, ας πούμε, για παράδειγμα, και δεν πεθαίνει με τη μία με τον Diamond Sword. Και αυτά. Θα κάνουμε κάποια άλλα πράγματα κάποια άλλη μέρα. Και ναι, αυτό. Και επίσης